Κύριε Διοικητά, καλή σας μέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την φιλοξενία στο ιστορικό κτίριο της Τράπεζας της Ελλάδος, εδώ στην Οδό Πανεπιστημίου, στο γραφείο σας. Θέλαμε να συνομιλήσουμε μαζί σας σήμερα για να κάνουμε μια αναδρομή στα προηγούμενα 25 χρόνια και μέσα από αυτή την συνομιλία να δούμε οι επιλογές ενός ανθρώπου σαν και εσάς που έχετε πετύχει υψηλούς στόχους, από πού ξεκινήσανε και πού φτάσανε. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσω ρωτώντας σας, όταν ήσασταν μικρός, ποια ήταν η σχέση σας με τη γνώση? Πολύ ισχυρή. Θυμάμαι ο πατέρας μου έφερνε βιβλία από το δημοτικό ακόμα, τα οποία τα κατάπινε κυριολεκτικά. Οπότε μπορώ να πω ότι ακριβώς αυτή η σχέση με βοήθησε στη ζωή μου. Τι είδους βιβλία? Δεν την παράτησα ποτέ. Τι είδους βιβλία διαβάζατε, τι σας ενδιαφέρει να διαβάζετε? Τα πάντα. Ό,τι φανταστείτε. Παπαδιαμάντη, ξένη λογοτεχνία μεταφρασμένη στα ελληνικά, Κουτσά Στραβά ξεκινούσα και στα αγγλικά. Αλλά και Lucky Luke και Μικρό Ήρωα, ό,τι υπήρχε. Δεν άφηνα τίποτα. Ποια χρονική στιγμή, καθώς μεγαλώνετε, συνειδητοποίησατε ότι θέλετε να σπουδάσετε οικονομικά? Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Είχα πάει, θυμάμαι, μια φορά στον κινηματογράφο Δαναός στους Αμπελοκήπους, επί δικτατορίας ακόμα, ήμουν πέμπτη γυμνασίου, αρχή της πέμπτης γυμνασίου. Τότε ο κινηματογράφος αυτός είχε στο φουαγέ βιβλία, διάφορα βιβλία. Βρήκα λοιπόν το βιβλίο του Μιχάλ Καλέτσκι, Θεωρία Μονοπωλιακού Καπιταλισμού, και άρχισα να το ξεφυλίζω εκεί. Μάλιστα, αν θυμάμαι καλά, του ζήτησαν να με το δανείσουν κιόλας. Εντυπωσιάστηκα τόσο πολύ. Βρήκα τα πάντα μέσα. Πολιτική οικονομία, μαθηματικά, οικονομικά. Από τότε μου κόλλησε η ιδέα. Τι ήταν αυτό περισσότερο που σας τράβηξε σε αυτό που μας αφηγήσετε? Ήταν ότι ανακαλύπτατε κάτι για την κοινωνία, την οργάνωση της κοινωνίας? Τι ακριβώς ήταν αυτό που σας... Νομίζω ότι στα οικονομικά ότι βρήκα τα πάντα μέσα. Πολιτική οικονομία, σχέση με την κοινωνία, μαθηματικά, στατιστική, ιστορία. Αυτό που ο Κέινς μετά είπε όταν διάβασε τον Επικίδιο στον καθηγητή του Πιγκού, ακριβώς αυτό, ότι ένας οικονομολόγος πρέπει να είναι πολλά πράγματα μαζί. Μαθηματικός, ιστορικός, διπλωμάτης, τα πάντα. Αυτό με τράβηξε. Μάλιστα. Όταν μεγαλώνατε, ποια μορφή είχατε σαν ήγαλμα? Δεν μπορώ να πω ότι είχα μια συγκεκριμένη μορφή. Νομίζω υπήρχαν πολλές εναλλαγές. Στην αρχή ίσως αθλητές, επειδή είχα και μια πολύ μεγάλη αγάπη για το κολύμπι και την έχω ακόμα. Κατόπιν πιθανόν ηθοποιοί, άντρες και γυναίκες. Θα έλεγα πολύ αργότερα διανοούμενοι. Βέβαια μετά, εντάξει, νομίζω οι άνθρωποι που διαμόρφωσαν τους αιώνες τους σύγχρονες. Ο Δαρβίνος, ο Μάρξ, ο Φρόιντ, ο Αϊνστάιν, ο Κέινς. Νομίζω ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι που διαμόρφωσαν τον σημερινό πολιτισμό. Πείτε μας για κάποιον από αυτούς που μας αναφέρατε, τον Δαρβίνο, τον Μάρξ, τον Κέινς. Τι ήταν αυτό που σας συνέπαιρνε? Η βαθιά τους μόρφωση. Γι' αυτό και πάντα συνιστώ και στα νέα παιδιά, είτε σπουδάζουν οικονομικά είτε οτιδήποτε άλλο, να διαβάσουν τους κλασικούς. Ήταν πολύ βαθιά μορφωμένοι άνθρωποι. Πάρτε τον Κέινς, πάρτε τον Φρόιντ για παράδειγμα, πάρτε τον Μάρξ. Όλοι έχουν κάνει, και ο Μάρξ και ο Φρόιντ έχουν κάνει classics, έχουν κάνει Αριστοτέλη, Πλάτωνα. Η μόρφωσή τους είναι βαθύτατη και το βλέπεις από τα κείμενά τους. Ακόμα, δηλαδή διαβάζεις Φρόιντ ακόμα και ασχέτως αν συμφωνήσει ή όχι, βλέπεις ότι έχεις να κάνεις με έναν άνθρωπο που ξέρει πάρα πολλά πράγματα. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέτε και με οδηγεί και στην επόμενη ερώτηση, μια και σπουδάσατε οικονομικά τόσα χρόνια και όχι μόνο αυτό, αλλά μέσα από την εμπειρία σας όλα αυτά τα χρόνια μέσα σε αυτόν τον κλάδο και την ενασχόλησή σας με τα οικονομικά σε δημόσιο επίπεδο, ήθελα να καταλάβω, έχετε από αυτά που διδαχθήκατε και από τα μεγάλα debates τα οποία φαντάζομαι γινόντουσαν και γίνονται σε ακαδημαϊκούς χώρους, έχετε επιλέξει κάποιες ιδέες που πιστεύετε ότι έχουν αντέξει στο χρόνο πιο πολύ από άλλες? Στα οικονομικά, λέτε γενικά? Και στα οικονομικά και στον αντίκτυπο των οικονομικών στην καθημερινότητα. Τα οικονομικά καταρχήν είναι κοινωνική επιστήμη.
δεν είναι φυσική, δεν έχει την ακρίβεια της επιστήμης του εργαστηρίου, επομένως υψέρχονται πάρα πολλοί παράμετροι μέσα. Υπάρχουν πάρα πολλά μοντέλα. Ο καθένας προτείνει ένα μοντέλο για να εξηγήσει τον κόσμο. Αυτό που κατάλαβα, που δεν το είχαμε όταν είμαστε νέοι, είναι ότι δεν πρέπει να είμαστε δογματικοί. Πρέπει να παίρνουμε το καλύτερο από όλα και να συνθέτουμε. Αυτό που είχε πει ο νομπελίστας, ο Σόλοου, ρεαλισμός και ευελιξία. Αυτό νομίζω είναι μια ρίση που δεν την ξεχνώ ποτέ. Κατόπιν από τις πιο σύγχρονες έρευνες, νομίζω μια σχέση που κρατάει είναι η σχέση μεταξύ θεσμών και οικονομικής ανάπτυξης. Χώρες με ισχυρούς θεσμούς, με σχέσεις εμπιστοσύνης, είναι αυτές που αναπτύσσονται γρηγορότερα. Αυτός είναι ένας συντελεστής παραγωγής που παλιότερα δεν τον λαμβάναμε υπόψη μας. Και βεβαίως οι θεσμοί προωθούν και την επιστήμη, η επιστήμη προωθεί την καινοτομία, η καινοτομία προωθεί την παραγωγικότητα και την ανάπτυξη. Αλλά και άλλα πράγματα. Δηλαδή, ως οικονομολόγος θα έλεγα ότι ο κόσμος βραχυπρόθεσμα είναι κενσιανός, μακροπρόθεσμα είναι νεοκλασικός, να το πω έτσι. Αλλά όμως και τα δύο είναι χρήσιμα. Δεν πρέπει να προσκοληθούμε σε καμία θεωρία, αλλά να παίρνουμε τα καλύτερα από όλες. Τώρα από εκεί και πέρα θα έλεγα ότι η βασική σχέση είναι να είμαστε κοντά στην πραγματικότητα, να είμαστε down to earth. Πώς αντιμετωπίζετε εσείς ανθρώπους οι οποίοι έρχονται ή από τη μια μεριά του φάσματος ή από την άλλη με αρκετά ξεκάθαρες ιδέες? Όχι, μου αρέσει κάποιος να έχει ξεκάθαρες ιδέες και απόψεις, αλλά δεν μου αρέσει να είναι δογματικός. Θέλω ο κόσμος να ακούει, όπως και εγώ προσπαθώ να ακούω. Και επίσης, όταν κάνουμε ένα λάθος, να το διορθώνουμε μετά. Να μην ορθώνουμε ένα τείχος και να λέμε «Α, το έκανα αυτό, δεν μπορώ να το αλλάξω». Όχι, από όποια θέση και να έχεις, λάθη κάνεις. Μόνο ανώτερες δυνάμεις δεν κάνουν λάθη. Οι άνθρωποι κάνουμε λάθη. Αυτοί που προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα, κάνουμε και λάθη. Δεν είμαστε λάθαστοι. Το θέμα είναι όταν τα αντιλαμβανόμαστε, να σπέβδουμε να τα διορθώνουμε το ταχύτερο δυνατό. Επίσης, να μην προσβάλλεις τον άλλο. Ο άλλος μπορεί να έχει άλλη άποψη από σένα. Δεν σημαίνει ότι είναι λάθος, ή ακόμα και να είναι λάθος, δεν χρειάζεται να το πεις με έναν τρόπο προσβλητικό. Αλλά να το πείθεις. Πιστεύω στη δύναμη των επιχειρημάτων. Πάρα πολύ. Μάλιστα. Σημαντικό. Εσείς από τη δική σας την εμπειρία όλα αυτά τα χρόνια, έχετε αισθανθεί ότι έχετε χτίσει μια διαφορετική άποψη για τα πράγματα μέσα από τέτοιες συζητήσεις, αντιπαραθέσεις? Σαφώς. Αισθάνομαι ότι έχω αλλάξει πολλές φορές. Και ιδεολογικά, πολιτικά, κοινωνικά, οικονομικά. Βέβαια, όσο περνάνε τα χρόνια, αποκτάς εμπειρίες και αλλάζεις. Άλλωστε, σας θυμίζω που κάποτε ερωτήθηκε ο Κέινς, μα πριν από μερικά χρόνια λέγατε άλλα πράγματα. Και ο Κέινς απάντησε, οι συνθήκες αλλάζουν. Εσείς δεν αλλάζετε. Η αλήθεια είναι τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, αλλά όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο, έχουμε γίνει όλοι λίγο οικονομολόγοι. Γιατί έχει μπει τόσο δυνατά μέσα στη ζωή όλων μας η μακροοικονομία, θα έλεγα, που ήταν ένα πεδίο συνήθως των ακαδημαϊκών και των πολιτικών. Έχει μπει αρκετά στην καθημερινότητα, γιατί τελικά και ο μέσος πολίτης αντιλαμβάνεται ότι τον επηρεάζει. Υπάρχουν κάποια πράγματα, κάποιες βασικές αρχές τις οποίες θα έπρεπε να καταλάβει ο μέσος πολίτης γύρω από το πώς λειτουργεί η οικονομία και τι είναι αυτό που πρέπει να παρακολουθεί, έτσι ώστε να καταλαβαίνει αν σε μάκρο επίπεδο κάτι πηγαίνει καλά ή δεν πηγαίνει καλά, με απλά λόγια. Ναι, πρέπει να υπάρχει κάποιο ελάχιστο επίπεδο οικονομικού αλφαβητισμού. Πρέπει ο κόσμος να μάθει κάπως οικονομικά. Δεν χρειάζεται δηλαδή να είναι οικονομολόγος για να καταλάβεις μερικά πράγματα. Είναι κοινή λογική τα περισσότερα. Οφείλουμε όλοι μας να λέμε στον κόσμο την αλήθεια. Νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Ένα βασικό συμπέρασμα είναι ότι ο άνθρωπος χρειάζεται κίνητρα για να λειτουργήσει. Έχει μεν και αρετές, έχει όμως και λατώματα. Αλλά χρειάζεται κίνητρα. Αυτό δεν μπορούμε να το ξεχνάμε. Άρα για να λειτουργήσουν σωστά τα μέτρα οικονομικής πολιτικής πρέπει να καταλαβαίνουν πώς αντιδράσει ο κόσμος στα μέτρα τα οποία λαμβάνουν. Οι επιχειρήσεις, οι ιδιώτες. Κάποτε ένας σοφός άνθρωπος, αριστερός, που τον ρώτησα
γιατί κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, μου είπε αυτή τη σοφή κουβέντα, διότι δεν είχε καταλάβει ότι η ανθρώπινη φύση είναι συνυφασμένη με κίνητρα. Δεν μπορείς αυτό το πράγμα να το καταπιέσεις. Αν το καταπιέσεις, κάτι έχεις κάνει λάθος. Μάλιστα, αυτοκίνητος τελικά κινητήρια δύναμη όλης της οικονομίας. Βέβαια. Πείτε μου, πότε ήταν η περίοδος που αρχίσατε να συνειδητοποιείτε ότι θέλετε να ασχοληθείτε με τα κοινά? Γιατί ουσιαστικά το μεγαλύτερο μέρος της ζωής σας με τον ΑΒ τρόπο ασχολείστε με τα κοινά. Πότε συνειδητοποιήσατε ότι θέλατε να ασχοληθείτε με τα κοινά? Με φαίνεται πολλά χρόνια πίσω, όταν πήρα την απόφαση, ενώ είχα μια πολύ καλή ακαδημαϊκή καριέρα στην Οξφόρδη, να γυρίσω στην Ελλάδα. Περίπου στα 30. Ήμουν ακαδημαϊκός ήδη, γιατί τελείωσα το διδακτορικό μου πολύ νωρίς. Είχα αρκετά χρόνια που ήμουν ακαδημαϊκός στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης. Τότε αποφάσισα ότι ήθελα να γυρίσω στην Ελλάδα. Τι σας τράβηξε? Αυτό είναι σημαντικό, ξέρετε, είναι πάρα πολλοί κόσμος. Το βλέπουμε και εμείς από τη δικιά μας τη δουλειά. Έλληνες οι οποίοι βρίσκονται στο εξωτερικό και καταρχάς έχουν ένα πάθος για την Ελλάδα και θέλουν να γυρίσουν στην Ελλάδα, να κάνουν τη ζωή τους, να συνεισφέρουν. Και φαίνεται να έχει μια διαχρονικότητα αυτό ασχέτως της κρίσης. Εσάς τι ήταν αυτό που σας τράβηξε τότε? Κάτι έχει και μας τραβάει τελικά. Εντάξει, έχει μια παράνομη ομορφιά και εξάλλου είναι και αυτό που αισθάνεσαι μέσα σου. Τι αισθάνεσαι δηλαδή? Εγώ αισθανόμουν από κάποιο σημείο και μετά, παρόλο ότι στην Οξφόρδη πέρναγα πάρα πολύ ωραία. Μα πάρα πολύ ωραία. Και δεν τα ξεχάσω ποτέ αυτά τα χρόνια. Ίσως να οφείλω το μεγαλύτερο μέρος της σταδιοδρομίας μου στα χρόνια εκείνα. Ήθελα όμως να γυρίσω πίσω, μέσα μου. Με έκαιγε κάτι. Μάλιστα. Και δεν το μετάνιωσα. Αυτό έχει μεγάλη σημασία. Παρότι δεν έχω κανένα παράπονο από την Αγγλία τότε. Αυτό είναι σημαντικό από την μια μεριά, γιατί γυρίσατε και δεν το μετανιώσατε. Από την άλλη, βέβαια, μας λέει κάτι και για ένα μεγάλο πανεπιστημιακό ίδρυμα, πόσο μπορεί να βοηθήσει έναν νέο με ιδέες να σκεφτεί, να πάει παραπέρα τη σκέψη του και τελικά να έχει κάποια επίδραση στον κόσμο. Ναι, εντάξει, ήταν ένα πανεπιστήμιο μοναδικό. Σου προσέφερε τόσες μεγάλες ευκαιρίες να κάνεις τα πάντα. Να παρακολουθήσεις διαλέξεις ό,τι ήθελες. Από τα πιο προχωρημένα μαθηματικά και τοπολογία μέχρι διαλέξεις σε φιλοσοφία, σε κοινωνιολογία, σε ιστορία. Όσο μπορούσα, δηλαδή στα πρώτα 2 χρόνια του μάστερ, πήγαινα και παρακολουθούσα διαλέξεις παντού στο MPhil. Κατόπιν βέβαια στο διδακτορικό σου. Είχα και οικονομική στενότητα, άρα έπρεπε να το τελειώσω όσο κρατούσε η υποτροφία μου. Εκεί λοιπόν, εντάξει, έπεσα με τα μούτρα στα οικονομικά και στα μαθηματικά, σε θεωρίες διαφορικών εξώσεων, γιατί έκανα ένα διδακτορικό σε μαθηματικά οικονομικά. Περισσότερο προσπαθούσαμε τότε, την εποχή εκείνη, να βάλουμε τον Keynes σε πιο ορθολογικά πλαίσια. Όταν γυρίσατε στην Ελλάδα, κάποια στιγμή μπήκατε και στον ακαδημαϊκό χώρο και στην Ελλάδα. Σας έλειπε αυτό το περιβάλλον της Οξφόρδης, έτσι όπως το είχατε ζήσει? Της Οξφόρδης, κοιτάξτε να δείτε, εντάξει, η Οξφόρδη είναι ένα πανεπιστήμιο από τον 11ο αιώνα, 12ο. Δεν μπορεί, ίσως πολύ λίγα πανεπιστήμια στον κόσμο μπορεί να έχουν τις ευκολίες του, τις βιβλιοθήκες του, το περιβάλλον αυτό. Αλλά και εδώ το προσπαθήσαμε στο τμήμα Οικονομικών Επιστημών του Πανεπιστήμιου Αθηνών, φτιάξαμε μεταπτυχιακό τμήμα. Νομίζω υπήρξε μια πολύ καλή ατμόσφαιρα και υπάρχει ακόμα. Μάλιστα. Άρα ναι, μου έλειπε η Οξφόρδη, δεν μπορώ να πω ακαδημαϊκά μου έλειπε η Οξφόρδη, αλλά προσπαθήσαμε και εδώ να κάνουμε το καλύτερο με τα πιο περιορισμένα μέσα που είχαμε. Το ρωτάω περισσότερο ως προς το εξής, το τι θα έπρεπε εμείς να κάνουμε εδώ, στα δικά μας εκπαιδευτικά συστήματα, προκειμένου να έχουμε αυτή την ελεύθερη ροή ιδεών και την ανάπτυξη των αυτών ιδεών χωρίς περιορισμούς όπως τη ζήσατε στη Νομίζω το βασικότερο είναι να επιμείνουμε πάρα πολύ στην αριστεία. Στην αριστεία, στην αξιολόγηση. Παραδείγματος χάρη η Φιλανδία, που είναι τα πάντα δημόσια, είναι ένα από τα καλύτερα εκπαιδευτικά συστήματα του κόσμου. Γιατί? Διότι υπάρχει αξιολόγηση, υπάρχει απόλυτη αριστεία, υπάρχει εισαγωγή του ανταγωνισμού μέσα στα σχολεία και να προσελκύσει τους καλύτερους μαθητές, στα πανεπιστήμια το ίδιο, αλλά και να προσελκύσει και τους καλύτερους δασκάλους. Εκεί το επάγγελμα του δάσκαλου είναι επάγγελμα πολύ μεγάλης περιοπής. Αξιακά, γιατί πιστεύετε ότι αυτό λειτουργεί στη Φιλανδία και εδώ δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να το στήσουμε? Λειτουργούσε κάποτε. Νομίζω κάποτε κάναμε λάθος και καταργήσαμε, πήραμε μέτρα τα οποία χτύπησαν την αριστεία. Ήταν λάθος αυτό.
Η παιδεία είναι το κεφάλαιο για τους φτωχούς. Πρέπει να ξαναγυρίσουμε σε παλιές αρχές στην παιδεία και να δώσουμε πολύ μεγάλη έμφαση στην αριστεία στο δημόσιο σχολείο ιδιαίτερα. Και ό,τι από το ιδιωτικό είναι καλό να προσπαθούμε να το υιοθετήσουμε και στο δημόσιο και όχι να το χαλάσουμε. Ερχόμενος στην Ελλάδα, σίγουρα τότε νεότερος, είχατε οράματα. Τώρα κοιτάζοντας πίσω, έτσι, για να δούμε πίσω λίγο τα προηγούμενα 25 χρόνια. Υλοποιηθήκανε αυτά τα οράματα, είδατε μια κοινωνία να πηγαίνει σε μια κατεύθυνση η οποία σας ικανοποιεί? Τι έχουμε δει από τα προηγούμενα 25 χρόνια? Έχουμε δει και καλά και κακά. Σαφώς σήμερα και παρά την κρίση που περάσαμε, είμαστε καλύτερα από ό,τι είμαστε πριν από 25 χρόνια. Και υλικά, το κατακεφαλή εισόδημα, αλλά και θεσμικά η χώρα έχει προχωρήσει αρκετά. Είναι πιο εξωστρεφής, είναι αρκετά πλουσιότερη. Δεν αποφύγαμε λάθη, σημαντικά, και λέω συλλήβδη. Βάζω όλους μας μέσα. Αυτό θα πρέπει να μας διδάξει. Το συμπέρασμα τώρα, το συμπέρασμα είναι να αποφύγουμε αυτά που κάναμε στο παρελθόν. Δεν μπορούμε να λέμε στην κοινωνία ότι όλοι έχουμε δικαιώματα αλλά δεν έχουμε υποχρεώσεις. Τα δικαιώματα συμβαδίζουν με τις υποχρεώσεις. Εγώ νομίζω αυτό ήταν το μεγάλο λάθος. Μετά τη μεταπολίτευση, ενώ η πορεία προς τη δημοκρατία ήταν αρκετά ομαλή, πιο ομαλή θα έλεγα από ότι ήταν σε άλλες χώρες όπως ήταν η Πορτογαλία, η Ισπανία, στην οικονομία κάναμε λάθη και στην πολιτική οικονομία κάναμε λάθη. Νομίζω αυτά τα λάθη δεν πρέπει να επαναληφθούν. Σήμερα είμαστε στην Ευρωζώνη, αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο όπλο. Το ευρώ είναι ασπίδα προστασίας, διότι ζούμε πια σε έναν κόσμο περίεργο. Με τα τελευταία γεγονότα, υπάρχει λαϊκισμός, υπάρχει μια πτώση των αξιών παγκόσμια. Το ευρώ μας προστατεύει. Αλλά το ευρώ είναι ασπίδα όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για την Ευρώπη την ίδια. Άρα λοιπόν θα πρέπει να αντισταθούμε σε διάφορες σιρήνες που λένε το αντίθετο. Άρα ουσιαστικά αυτό που λέτε για το ευρώ είναι ότι η ύπαρξη του ευρώ είναι θεμέλιος λίθος για την ύπαρξη της Ευρώπης σαν ιδέα. Ακριβώς. Είναι ταυτότητά της σήμερα. Μπορείτε να μας πείτε με όλα αυτά τα οποία ζούμε εδώ, ζει η Ευρώπη και ο κόσμος, με τι τρόπο θα μπορούσε αυτό να μετεξελιχθεί, να εξελιχθεί απλά στο μέλλον, προκειμένου να ενδυναμωθούν οι δεσμοί στην Ευρώπη και όχι το αντίθετο το οποίο σχεδόν βιώνουμε αυτή τη στιγμή, ότι ο καθένας προσπαθεί να διαφυλάξει τα δικά του τα συμφέροντα? Η Ευρώπη, νομίζω, και η Ευρωζώνη, γιατί για την Ευρωζώνη μιλάμε περισσότερο, θα πρέπει να καταλάβει ένα πράγμα, ότι για να επιβιώσει το ευρώ θα πρέπει να γίνουν μερικές αλλαγές. Μερικές αλλαγές που μας φέρνουν πιο κοντά. Κανείς δεν πιστεύει σήμερα ότι μπορεί να υπάρχει έστω και ένα πολύ ισχυρό ομόσπονδο κράτος, αν και εγώ θα το επιθυμούσα πολύ, αλλά αυτό δεν είναι εφικτό. Μπορούμε όμως να προχωρήσουμε με ρεαλιστικά μέτρα. Για παράδειγμα, η οικονομική προσαρμογή να μην γίνεται μόνο από τις χώρες που έχουν ελλείμματα, αλλά και από τις χώρες που έχουν πλεονάσματα. Υπάρχουν συνταγές. Σήμερα υπάρχει η περίφημη έκθεση των 5 Προέδρων πριν από 2 χρόνια, που λέει πώς πρέπει να προχωρήσουμε στα επόμενα βήματα για να ισχυροποιηθεί η Ευρωζώνη. Ειδικά η απάντηση δική μου μετά το Brexit είναι περισσότερη Ευρώπη και όχι λιγότερη Ευρώπη. Δηλαδή περισσότερη στα μεγάλα θέματα στρατηγικής, γενικών κατευθύνσεων, ίσως λιγότερη Ευρώπη σε γραφειοκρατικά θέματα τα οποία μπορούν να αποκεντρωθούν στα κράτη-μέλη. Νομίζω ότι υπάρχουν λύσεις. Τώρα όλοι περιμένουν μετά τις εκλογές στη Γερμανία και στη Γαλλία, αυτές οι 2 χώρες που ήταν, ας το πω έτσι, οι χώρες που θεμελίωσαν το ευρώ, να καθίσουν ξανά κάτω με καθαρή σκέψη και να δούνε πού πηγαίνει η Ευρωζώνη. Πέραν από την Ευρωζώνη, αν δούμε την μεγαλύτερη εικόνα στην Ευρώπη, δεδομένου αυτό που συνέβη και στη Βρετανία, τελικά τι είναι η ευρωπαϊκή ταυτότητα και υπάρχει? Μιλάω τώρα σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ζήσει στην Ευρώπη, συνδιαλλαγείται με Ευρωπαίους σε καθημερινή βάση. Υπάρχει πραγματικά μια ευρωπαϊκή ταυτότητα για την οποία θα έπρεπε όλοι να πολεμήσουμε?
Κοιτάξτε, υπάρχουν χώρες που πιστεύουν, ναι, η πλειοψηφία των λαών τους, ότι υπάρχει μια ευρωπαϊκή ταυτότητα, ότι μας ενώνουν πολύ παραπάνω από ό,τι μας χωρίζουν και ότι ενωμένοι, μέσα σε πλαίσια βέβαια, έτσι, ότι θα πετύχουμε περισσότερα και, και για την ευημερία μας και για τη σταθερότητα, αλλά ακόμα θα έλεγα και για την κοινωνική δικαιοσύνη. Είμαι και εγώ ανάμεσα σε αυτούς που το πιστεύουν αυτό. Ένας λόγος για τον οποίο υπάρχουν μεγάλες εντάσεις και μέσα στην Ευρώπη και βλέπουμε αυτή τη στιγμή και στην Αμερική και παγκοσμίως είναι το γεγονός ότι υπάρχει μια διάχυτη αίσθηση ότι η παγκοσμιοποίηση λειτουργήσε υπέρ των πλουσίων και όχι υπέρ των αδυνάτων. Και αυτή τη στιγμή έχουμε τεκμηριωμένες μελέτες, τις οποίες προφανώς γνωρίζετε, οι οποίες δείχνουν ότι τελικά η ψαλίδα έχει μεγαλώσει, παρότι το συνολικό βιωτικό επίπεδο παγκοσμίως έχει ανέβει. Μάλιστα, στο πρόσφατο συνέδριο στο Νταβός ήταν ένα από τα κύρια θέματα που συζητήθηκαν. Βρισκόμαστε σε ένα σημείο καμπής του καπιταλισμού. Ναι, είναι η απάντηση. Και σε αυτό που είπατε έχετε δίκιο. Δηλαδή η παγκοσμιοποίηση, όχι μόνο η παγκοσμιοποίηση, και η τεχνική πρόοδος, ναι μεν μεγάλωσε την πίτα, μας έκανε συνολικά πιο παραγωγικούς και πλουσιότερους, αλλά μεγάλωσε και τις ανισότητες μέσα στην πίτα. Στο δυτικό κόσμο, η Κίνα και η Ινδία τα καταφέρνουν διαφορετικά και καλύτερα από εμάς στον τομέα αυτό, όσον αφορά τη μείωση των ανισοτήτων. Σαφώς. Δηλαδή, αν δείτε παγκόσμια, ίσως οι ανισότητες, αν βάλεις μέσα την Κίνα και την Ινδία, να μην έχουν αυξηθεί, να έχουν βελτιωθεί. Αν θυμάμαι καλά, είχα δει πέρυσι μια μελέτη της Διεθνούς Τράπεζας γι' αυτό. Αν μιλήσεις για το δυτικό κόσμο, όμως, ναι, σαφέστατα και αυξήθηκαν πολλοί οι ανισότητες. Εκεί γιατί έγινε αυτό? Τι μαθαίναμε στα μεταπτυχιακά μας, στα οικονομικά και στα οικονομικά της ευημερίας? Ότι το ελεύθερο εμπόριο, η τεχνολογική πρόοδος, σαφώς μεγαλώνει την πίτα. Αλλά δεν σημαίνει καθόλου ότι την πίτα τη μοιράζει και περισσότερο δίκαια. Μπορεί να τη μοιράσει και περισσότερο άδικα. Τι κάνεις λοιπόν στην περίπτωση αυτή? Προσπαθείς να πάρεις κάτι από αυτούς που έχουν ωφεληθεί από αυτό και να το δώσεις, να αντισταθμίσεις το κόστος αυτών από τα θύματα της παγκοσμιοποίησης. Δεν έγινε αυτό στον δυτικό κόσμο. Γιατί δεν έγινε? Δεν είναι εύκολο να φορολογήσεις τους πλούσιους. Υπάρχουν offshore εταιρείες και υπάρχει πολύ μεγάλη υποκρισία. Χώρες που μιλάνε για συνεργασία, οι ίδιες είναι παράδεισος εξωχώριων δραστηριοτήτων. Λοιπόν, όταν υπάρχουν εξωχώριες δραστηριότητες, μια χώρα δεν μπορεί να φορολογήσει τους πολίτες, διότι οι εύποροι πολίτες συνήθως έχουν τον τρόπο και βγάζουν τα λεφτά τους έξω και επομένως προσπορίζονται με τα ωφέλη από την παγκοσμιοποίηση, αλλά δεν συμβάλλουν όμως σε ένα περισσότερο δίκαιο κοινωνικό κράτος. Λοιπόν, αυτό για να λυθεί χρειάζεται διεθνή συνεργασία. Να περιοριστούν δηλαδή οι δυνατότητες νόμιμης φοροαποφυγής. Καλά, για την παράνομη, για τη φοροδιαφυγή δεν μιλάμε, εντάξει, όλοι είμαστε κατά. Αλλά το ερώτημα είναι τι κάνει ο καθένας μας για να περιορίσει αυτές τις εξωχώριες δραστηριότητες στα όρια του. Ο Elon Musk, ο ιδρυτής της εταιρείας Tesla, ναι, που είχε παλαιότερα φτιάξει και το PayPal, αν δεν κάνω λάθος, λέει ότι η τεχνολογική εξέλιξη θα είναι τόσο ραγδαία τα επόμενα χρόνια που αργά ή γρήγορα θα πρέπει να πάμε σε ένα ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα για τους πολίτες της κάθε χώρας λόγω της τεχνολογίας, η οποία ουσιαστικά θα αυτοματοποιεί ένα μεγάλο μέρος των εργασιών και των δουλειών οι οποίες γίνονται από ανθρώπους σήμερα. Το βλέπετε σαν ένα πιθανό ενδεχόμενο αυτό? Ναι, ήδη οι περισσότερες χώρες της Ευρώπης έχουν προχωρήσει σε ένα ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Και εμείς εδώ προσπαθούμε να το κάνουμε. Ξεκίνησε, θυμάμαι, το 2013. Έχουν γίνει σημαντικά βήματα. Βέβαια, λόγω της κρίσης έχουμε μείνει πίσω. Πρέπει σαφώς το κοινωνικό κράτος να είναι πιο στοχευμένο σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Εδώ το κοινωνικό κράτος περισσότερο εστιάζεται στην τρίτη ηλικία και πολύ λιγότερο στην πρώτη και στη δεύτερη. Αλλά το μέλλον μας είναι τα παιδιά μας όμως. Άρα δεν εστιάζουμε στο παραγωγικό τομέα ακριβώς της κοινωνίας μας. Χρειαζόμαστε
επιδόματα για να σπουδάσουν τα παιδιά. Χρειαζόμαστε επιδόματα για να γίνει η μετάβαση από ένα εργασιακό πρότυπο σε ένα άλλο. Αυτό θέλει επιμόρφωση. Χρειάζονται πόροι. Αν τους πόρους όλους τους πηγαίνεις μόνο σε συντάξεις, δεν μένουν πόροι για την αγορά εργασίας. Φέρνοντας λίγο το ερώτημα πιο κοντά στην Ελλάδα, μήπως έχουμε αναπτύξει έτσι ένα φοβικό σύνδρομο εναντίον της παγκοσμιοποίησης? Δηλαδή, θα υπήρχε χώρος για μας σαν χώρα να παίξουμε ένα ρόλο στην παγκοσμιοποιημένη οικονομία, την οποία την έχουμε αγνοήσει αυτή τη στιγμή? Μα παίζουμε ήδη ένα ρόλο στην παγκοσμιοποίηση. Ένα από τα καλά της κρίσης είναι ότι η Ελλάδα είναι πολύ πιο εξωστρεφής. Έχουν αναπτυχθεί οι κλάδοι των εμπορεύσιμων προϊόντων και υπηρεσιών εις βάρος των κλάδων των μη εμπορεύσιμων. Αυτό καθεαυτό είναι σωστό, είναι καλό και έχει βελτιωθεί η ανταγωνιστικότητά μας. Έχουμε ένα δυναμικό από τα σημαντικότερα στον κόσμο. Αν πάρετε για παράδειγμα τις δημοσίευσεις Ελλήνων επιστημόνων κατά κεφαλή, είναι από τις υψηλότερες παγκόσμια. Εκεί που υστερούμε είναι πώς αυτές τις επιστημονικές ιδέες να τις μετατρέψουμε σε καινοτομία. Εκεί πρέπει να δέσουμε περισσότερο την επιχειρηματικότητα με τα πανεπιστήμια, με τα κέντρα αριστείας, με τα ερευνητικά κέντρα. Και έχουμε πεδίο δόξης λαμπρό από τον πρωτογενή τομέα, το δευτερογενή, τις υπηρεσίες. Η ελληνική φύση είναι από τις πιο ποικιλόμορφες. Μπορούμε να παράγουμε βότανα από τον αγροτικό τομέα, μπορούμε να παράγουμε καλλιτικά προϊόντα. Έτσι. Μετά στο δευτερογενή τομέα μπορούμε να ανασυνδέσουμε για παράδειγμα τη βιομηχανία τροφίμων με τον πρωτογενή τομέα. Στον τριτογενή τομέα, όπως ξέρετε, έχουμε από τα καλύτερα ιατρικά επαγγέλματα στον κόσμο. Αντί λοιπόν να εξάγουμε γιατρούς, μπορούμε να εισάγουμε ιατρικό τουρισμό. Έτσι, σας λέω λίγες ιδέες πώς μπορούμε να πάμε σε ένα νέο αναπτυξιακό πρότυπο, το οποίο πηγαίνουμε σιγά σιγά. Κρατάει και δεν πηγαίνουμε γρηγορότερα? Το ότι οι θεσμοί μας υστερούν. Οι Έλληνες στο εξωτερικό μεγαλουργούν, διότι οι θεσμοί τους βοηθούν. Εδώ ακόμα, βέβαια υπάρχει μεγάλη πρόοδος, ακόμα υπάρχουν οχυρά κατά της αριστείας. Αυτό είναι μεγάλο λάθος. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν θα θέλανε την δικαιοσύνη ανεξάρτητη, για παράδειγμα. Αυτό είναι σημαντικό λάθος. Υπάρχουν συμπολίτες μας οι οποίοι τα πανεπιστήμια τα θέλουν χωρίς αξιολόγηση. Και αυτό είναι πολύ πολύ μεγάλο λάθος. Τα σχολεία ακόμα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι φοβούνται τον ανταγωνισμό. Αυτό είναι λάθος. Υπάρχουν άνθρωποι ακόμα που θέλουν κλειστά επαγγέλματα. Που θέλουν πολύ περιορισμένα ωράρια λειτουργίας. Είμαστε μια τουριστική χώρα. Κερδίζουμε από ανοιχτά ωράρια λειτουργίας. Δεν χάνουμε. Θυμηθείτε πόσο κέρδισε η χώρα από το γεγονός ότι απελευθέρωσε την κρουαζιέρα. Ένα παράδειγμα, σας λέω. Πώς μπορεί κανείς να συγκεράσει τις διάφορες τάσεις στην ελληνική κοινωνία, οι οποίες από τη μια μεριά δεν επιθυμούν κάποια από τα πράγματα τα οποία αναφέρατε, όμως τελικά αυτός είναι ο μόνος τρόπος προκειμένου να προχωρήσουμε και να προοδεύσουμε? Νομίζω ότι το πολιτικό σύστημα, και μιλάω συνολικά, οφείλει να λέει στον κόσμο την αλήθεια. Και να μην λέει πράγματα που το βολεύουν βραχυπρόθεσμα, αλλά μεσοπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα κάνουν στην κοινωνία κακό. Ένα από τα πράγματα τα οποία νομίζω λειτουργήσανε τελικά κατά τη διάρκεια της κρίσης όλα αυτά τα χρόνια, χωρίς να ξέρουμε όταν μπαίναμε στην κρίση πώς θα λειτουργούσε, είναι συνολικά η δημοκρατία μας. Νομίζω ως Έλληνες πολίτες αισθανόμαστε ότι χοντρικά λειτουργήσε η δημοκρατία μας σαν πολίτευμα. Από την άλλη μεριά, βλέπαμε κατά τη διάρκεια της κρίσης, και τα ζήσατε κι εσείς ως Υπουργός σε κάποια φάση, ότι η ίδια η Ευρώπη και όλοι οι μηχανισμοί στήριξης του ευρώ δεν ήταν απαραίτητα έτοιμοι προκειμένου να μπορέσουν να απορροφήσουν τα διάφορα σοκ, είτε το σοκ λεγόταν Ελλάδα, είτε ήταν το φαινόμενο της παγκόσμιας οικονομίας. Και εκεί γεννάται ένα ερώτημα, γιατί βλέπαμε πολλές φορές ακόμα και ευρωπαϊκούς θεσμούς να δυσκολεύονται να λειτουργήσουν μέσα σε αυτή την
καταπληκτική ταχύτητα που λειτουργούν οι αγορές, με τα spreads, με τα ομόλογα που βλέπαμε να ανεβαίνουν, να κατεβαίνουν, ένα σκηνικό το οποίο δεν ήταν καθόλου ευχάριστο. Τελικά, πώς μπορεί μια δημοκρατία να ανταπεξέλθει σε αυτούς τους ηλικιώδεις ρυθμούς της αγοράς? Καταρχήν έχετε δίκιο. Εγώ νομίζω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα ήταν ο λαϊκισμός. Και ο λαϊκισμός δεν υπάρχει μόνο στην Ελλάδα και στον Ευρωπαϊκό Νότο, υπάρχει και στον Ευρωπαϊκό Βορρά. Δηλαδή σήμερα το γεγονός ότι υπάρχουν χώρες που επί 7-8 συναπτά έτη έχουν πλεονάσματα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών, τα οποία ξεπερνάνε τα όρια τα οποία θέτει η συνθήκη. Θυμίζω, η συνθήκη στη διαδικασία μακροοικονομικών ανισορροπιών λέει ότι για να λειτουργεί η νομισματική ένωση ορθά, το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών δεν μπορεί να είναι έξω από τα όρια μείον 3% του ΑΕΠ συν 5% του ΑΕΠ. Υπάρχουν σήμερα χώρες που έχουν 7% του ΑΕΠ επί αρκετά χρόνια και δεν λαμβάνουν μέτρα για να το περιορίσουν. Αυτό κάνουν δυσκολότερη τη ζωή των χωρών που είχαν έλλειμμα και προσπαθήσαμε, βάζω και την Ελλάδα μέσα κυρίως, να το μειώσουμε. Γιατί? Διότι και στις χώρες αυτές υπάρχει λαϊκισμός και τους λένε ότι κοιτάξτε να δείτε, σας φάνε τα λεφτά σας, σας τρώνε τα λεφτά σας οι άνθρωποι στον Ευρωπαϊκό Νότο. Είναι ψέματα αυτό. Δάνεια έχουμε πάρει. Δεν έχουμε πάρει χάρισμα. Δεν μας χάρισε κάποιος τίποτα. Δάνεια είναι τα οποία τα αποπληρώνουμε και προσπαθούμε και τα αποπληρώνουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και με θυσίες. Άρα λοιπόν θα πρέπει να συγκλίνουμε. Χρειαζόμαστε πολιτικούς που να έχουν το θάρρος της γνώμης και να λένε την αλήθεια. Την αλήθεια στον Ευρωπαϊκό Νότο και στην Ελλάδα και στην Ιταλία και στην Πορτογαλία. Την αλήθεια όμως και στη Γερμανία και στην Ολλανδία. Διότι το να καλλιεργείς μύθους και χήμερες δεν κάνεις καλό και το ευρώ δεν θα μπορέσει να επιβιώσει έτσι. Γι' αυτό είπα πριν, με το καλό, μετά τις εκλογές της Γαλλίας και της Γερμανίας, πρέπει να καθίσουν σε ένα τραπέζι όπως είχε καθίσει ο Μακαρίτης ο Μιτεράν με τον Χέλμουτ Κόλ και είπανε τι Ευρώπη θέλουμε μετά τη γερμανική ενοποίηση. Και συμφώνησαν. Και συμφώνησαν σε πράγματα υποχωρώντας και οι δύο από αρχικές θέσεις. Μια καλή διαπραγμάτευση σημαίνει ότι φεύγοντας από το τραπέζι πρέπει να είναι όλοι λίγο δυσαρεστημένοι. Αν κάποιος είναι πολύ ευχαριστημένος, τότε κάποιος άλλος έχει χάσει. Βέβαια, υπάρχουν και καταστάσεις που δεν είναι zero-sum game, που κερδίζουμε όλοι. Αυτή είναι η κατάσταση σήμερα. Μπορούμε να κερδίσουμε όλοι από μια καλύτερη ευρωζώνη. Και υπάρχουν προτάσεις, όπως είπα πριν. Θα πρέπει να προχωρήσουμε λίγο περισσότερα σε μια μορφή υψηλότερης ομοσπονδίας. Δεν μπορώ να πω σήμερα ότι είναι οι συνθήκες όριμες για να καταλήξουμε στις ΗΠΑ της Ευρώπης, αλλά σαφώς μπορούμε να κάνουμε βήματα θετικά σήμερα. Διότι όπως είπε ένας συγγραφέας Έλληνας, ο κύριος Μάρκαρης, πριν από λίγες ημέρες, η Ευρώπη ξεκίνησε ως πεντάμορφη και δεν θέλουμε να καταλήξει ως τέρας. Τώρα μιλώντας γι' αυτό και για το περισσότερη ομοσπονδία και σκεπτόμενος το τι συμβαίνει με την Αμερικανική Fed, υπάρχουν κάποια στοιχεία της Fed και της λειτουργίας της Fed τα οποία θα ήταν ωραίο αν τα είχαμε στο ευρωσύστημα? Βεβαίως, θα ήταν ωραίο. Μακάρι να είχαμε την ευελιξία που έχει σήμερα η Ομοσπονδιακή Τράπεζα των ΗΠΑ. Παράδειγμα, αγόρασε μετοχές, αγόρασε κόκκινα δάνεια. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν μπορεί να τα κάνει αυτά, δεν την αφήνει το καταστατικό της, παρά το γεγονός ότι ανέλαβε πολύ μεγαλύτερο βάρος από ό,τι της αναλογούσε από το 2010 και μετά, μέσα στην κρίση. Ναι, εγώ θα προτιμούσα να είχαμε την ευελιξία, για παράδειγμα, να μπορούσε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, όπως έκανε και η Ομοσπονδιακή και η Κεντρική Τράπεζα των ΗΠΑ, να αγόραζε υπό όρους βέβαια και υπό προϋποθέσεις κόκκινα δάνεια. Θα ήταν διαφορετικό για τις τράπεζες σήμερα. Μάλιστα. Αυτό βέβαια είναι ένα πιο προχωρημένο μοντέλο, έτσι, διότι όπως είπα πριν, όταν ζητάς να μοιράζεσαι κινδύνους με άλλους, πρέπει να είσαι έτοιμος να μοιράζεσαι και τις υποχρεώσεις σου με άλλους. Γι' αυτό ίσως ορισμένες χώρες αντιδρούν ακόμα σε αυτό το μοντέλο. Ίσως όταν καταλήξουμε ότι είμαστε έτοιμοι πολιτικά να μοιράσουμε κινδύνους αλλά και υποχρεώσεις,
τότε πραγματικά θα ζήσουμε σε μια καλύτερη Ευρώπη. Είναι πολύ ενδιαφέρον και είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε πώς θα εξελιχθούν τελικά τα πράγματα, όπως λέτε, μετά από τις εκλογές στην Γαλλία και στη Γερμανία. Θα έλεγα ίσως ότι είναι μια ευκαιρία τώρα, με τις επιθέσεις που δέχεται το ευρώ ένθεν και ένθεν, να αποκτήσει μια δυνατότερη φωνή. Ίσως είναι μια ευκαιρία. Εγώ βλέπω το ουδέν κακό να μηγές καλού. Η Ευρώπη, μετά από αυτά που λέγονται για αυτήν, λόγω Brexit, λόγω εξελίξεων στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, να δείξει μια μεγαλύτερη δύναμη και να απαντήσει στις κατηγορίες αυτές. Απαντώντας βέβαια πρέπει να κάνει και να αναλάβει και τις ευθύνες που χρειάζεται να αναλάβει. Πώς οραματίζεστε τις προοπτικές της Ελλάδας τα επόμενα, θα ήθελα να πω τα επόμενα 25 χρόνια, αλλά προφανώς είναι μια ολόκληρη ζωή άλλα 25 χρόνια, αλλά ναι, στο μεσοδιάστημα. Πώς το οραματίζεστε? Θα σας πω. Η ιστορία δείχνει ότι το 80% της εξέλιξής της διέπεται από αυτό που λέμε από θεμελιώδεις σχέσεις, από fundamentals, ένα 20% είναι ατυχήματα. Εάν προσπαθήσουμε να αποφύγουμε τα ατυχήματα και μείνουμε στην τάση, σαφώς τα επόμενα 25 χρόνια θα είναι πολύ καλύτερα από τα χρόνια που ζούμε σήμερα. Όπως τα σημερινά χρόνια είναι καλύτερα από αυτά που ήταν πριν από 25 χρόνια, παρά τα λάθη και τις παραλήψεις μας. Και κυρίως πρέπει να πάρουμε το μάθημα των τελευταίων 5-6 ετών. Να το καταλάβουμε το μάθημα, να το αναλύσουμε και να το πούμε και στα παιδιά μας. Τι ακριβώς θα λέγαμε στα παιδιά μας για τα επόμενα 25 χρόνια? Ότι δεν μπορείς να έχεις δικαιώματα χωρίς να έχεις υποχρεώσεις. Ότι και ο απέναντί σου έχει δικαιώματα, και αυτό που είχε πει ο Βολτέρος, ότι η ελευθερία σου σταματάει εκεί που ξεκινάει η ελευθερία του άλλου. Εσείς βρίσκεστε σε μια πολύ σημαντική θέση. Ποιος πιστεύετε ότι ήταν ο μεγαλύτερος παράγοντας της προσωπικής σας επιτυχίας? Δεν ξέρω πώς ορίζετε την επιτυχία. Ίσως, όπως αυτό που είπατε στην αρχή, η σχέση μου με τη γνώση, ότι ήμουν με ένα βιβλίο στο χέρι πάντα, αλλά χωρίς όμως να αφήσω και τα σπορ και την καλή ζωή. Και αυτό είναι ένα μάθημα που πρέπει να πούμε στα παιδιά. Σήμερα το σχολείο πρώτα, αλλά δεν εγκαταλείπουμε όμως και άλλα, και κυρίως τα σπορ. Εμένα το κολύμπι με βοήθησε πάρα πολύ στη ζωή μου και γενικά τα σπορ. Τώρα, από εκεί και πέρα, θα έλεγα ίστοχο προσήλωση. Το πείσμα στο να πετύχω. Ίσως αυτό εξηγείται και από την οικογενειακή, ας το πω έτσι, πολιτική πορεία του πατέρα μου, που με οδήγησε στο να γίνω πεισματάρης, λέγοντας ότι εφόσον πέτυχε αυτός κάτω από τόσο δύσκολες συνθήκες, τι μου λείπει εμένα. Πότε πρωτονιώσατε αυτό το πείσμα, σε τι ηλικία? Όταν άρχισα να οριμάζω, εκεί από τρίτη γυμνασίου και μετά ίσως. Μάλιστα. Τετάρτη, πέμπτη, έκτη και μετά. Τελικά ίσως... Και κατάλαβα εκεί ότι γίνομαι καλύτερος σε πράγματα που με ενδιαφέρουν. Ό,τι με ενδιέφερε περισσότερο, γινόμουν καλύτερος. Και αυτό είναι ένα μάθημα. Δηλαδή τα παιδιά δεν πρέπει να απογοητεύονται αν στην αρχή του σχολείου δεν έχουν τις άλλες επιδόσεις. Εγώ νομίζω ότι το καλύτερο από όλα είναι η παιδεία γενικά και η εκπαίδευση είναι ένας μαραθώνιος. Δεν πρέπει να κάνεις κατοστάρια από την αρχή γιατί θα καείς. Και έχω πάρα πολλά παραδείγματα και συμμαθητών μου που ξεκίνησαν άριστοι αλλά δεν μπόρεσαν να το κρατήσουν αυτό το τέμπο, και άλλοι μετά που ξεκίνησαν πιο μέτριοι αλλά που προσανατολίστηκαν σε πράγματα που τους άρεσαν και γίνανε άριστοι μετά. Ποτέ δεν είναι αργά λοιπόν. Και η συμβουλή μου θα είναι συνεχώς διάβασμα. Δηλαδή η γνώση εξελίσσεται και θα πρέπει να βρίσκουμε χρόνο. Εγώ προσπαθώ στα αεροπλάνα, όταν ταξιδεύω Σαββατοκύριακα, να διαβάζω. Αυτό θα ήταν μια σημαντική συνειδητοποίηση για την ελληνική κοινωνία, ότι τελικά τα πράγματα εξελίσσονται συνέχεια και δεν μπορείς να επαφίεσαι σε αυτά που έμαθες κάποια χρονική στιγμή. Και για τους οικονομολόγους νομίζω ένα δίδαγμα είναι ότι θα πρέπει να διαβάζουμε περισσότερο ιστορία και γενικά κοινωνικές επιστήμες, παρά να μένουμε μόνο στεγνά στην σύγχρονη τάση των οικονομικών, που είναι πολύ μαθηματικοποιημένη και έχει ξεχάσει
ότι τα οικονομικά είναι κοινωνική επιστήμη και ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται και έχει πάρα πολλά μαθήματα. Η ιστορία, για παράδειγμα, των σταθερών συνταγματικών ισοτιμιών, από τον κανόνα Χρυσού μέχρι σήμερα. Ένα μάθημα είναι ότι για να τα κρατήσεις, θα πρέπει οι χώρες που συμμετέχουν να υπακούν σε κοινούς κανόνες. Όταν αρχίσει μια χώρα να παραβιάζει τους κανόνες, τότε και η ίδια θα βγει έξω, αλλά και θα διαλύσει και το νομισματικό σύστημα. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε να ευημερήσει η Ευρωζώνη, έτσι, θα πρέπει να ακολουθήσουμε τους κανόνες που το κοινό νόμισμα επιβάλλει. Και σήμερα το κοινό νόμισμα και σήμερα η Οικονομική και Νομισματική Ένωση, η Ευρωζώνη δηλαδή, είναι κυρίως νομισματική ένωση και πολύ λίγο οικονομική ένωση. Πρέπει να δούμε και τα άλλα στοιχεία. Αυτό ήταν μια κριτική, από ό,τι θυμάμαι, που την κάνανε οι Αμερικανοί στην αρχή της οικοδόμησης του ευρώ. Πολύ έντονα, μερικές φορές κανείς σκέφτεται ότι οι Αμερικανοί θέλουν και το λένε για συγκεκριμένους λόγους, αλλά τελικά ίσως είχε κάποια αλήθεια αυτό. Δεν το λέγανε μόνο οι Αμερικάνοι, το λέγανε και πολλοί οικονομολόγοι στην Ευρώπη. Ότι εντάξει, όταν τα πράγματα πηγαίνουν καλά και είμαστε στην πάνω φάση του οικονομικού κύκλου, τότε να έχεις μια νομισματική ένωση μόνο ίσως αργεί, αλλά δεν φροντίζεις για τις βροχερές μέρες. Και αυτό πρέπει να κάνουμε τώρα. Να φροντίσουμε για τις βροχερές μέρες, γιατί δεν ξέρουμε αν θα μας έρθει άλλη κρίση. Πρέπει να προετοιμαστούμε από τώρα. Πρέπει να έχουμε πρώτον ένα κουτί πρώτων βοηθειών. Έτσι, κατόπιν να δούμε μεσοπρόθεσμα ποια είναι τα επόμενα βήματα. Και ναι, μεν τώρα δεν είναι ώρα για να αλλάξουμε τη συνθήκη, με όλο το λαϊκισμό που κατακλείζει την Ευρώπη, αλλά σιγά σιγά όμως, εάν θέλουμε το ευρώ να επιβιώσει, θα πρέπει να προχωρήσουμε προς μια τέτοια κατεύθυνση. Ήθελα να σας κάνω την εξής ερώτηση. Πείτε μας για κάποιον σύγχρονο τον οποίο θαυμάζετε. Μιλήσαμε στο παρελθόν για ανθρώπους οι οποίοι σας ενέπνευσαν σε νεότερη ηλικία. Κάποιον σύγχρονο τον οποίο θαυμάζετε. Σύγχρονο. Είναι δύσκολο. Συνήθως αναφερόμαστε σε ανθρώπους που έχουν φύγει από τη ζωή. Θα έλεγα ένας άνθρωπος που πέθανε πριν από λίγα χρόνια και που θαύμαζα είναι ο ιστορικός Χόμπσμπαουμ, ο οποίος τα είδε όλα. Πέθανε πλήρης ημερών, περίπου 100 χρονών, και νομίζω τα είπε όλα. Ξεκίνησε από το Κομμουνιστικό Κόμμα στην Τσεχοσλοβακία, αν δεν κάνω λάθος. Εβραϊκής καταγωγής ο ίδιος, με διώξεις, πήγε στην Αγγλία και έγραψε την ιστορία του καπιταλισμού από τη βιομηχανική επανάσταση μέχρι το τέλος του. Και είναι χρήσιμο να καταλήξουμε στα συμπεράσματά του. Τι είδε τελικά? Ότι δεν μπορούμε να κάνουμε χωρίς κράτος, αλλά ένα κράτος αποτελεσματικό, ένα κράτος δικαίου. Μίλησε για τις ατομικές ελευθερίες, παρόλο ότι ξεκίνησε κομμουνιστής ο ίδιος. Ένας άνθρωπος γενικά που επέδειξε αυτοκριτική στη ζωή του. Αν δεν είχατε γίνει οικονομολόγος, τι άλλο επάγγελμα θα θέλατε να είχατε κάνει? Καλό ερώτημα. Ιστορικός θα ήταν μία απάντηση που θα έλεγα. Με εντυπωσιάζουν επίσης οι άνθρωποι που ασχολούνται με μαθηματική φυσική, ο Χόκινγκ, ο Penrose, που ασχολούνται προσπαθούν να καταλάβουν πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν. Αυτή είναι μια πολύ εντυπωσιακή επιστήμη. Κάπου εκεί. Είτε ιστορία λοιπόν, είτε μαθηματική φυσική. Μπορεί να σχετίζονται όλα αυτά, ποιος ξέρει. Ή και βιολογία ακόμα. Διαβάζεις τις θεωρίες της βιολογίας, τις σύγχρονες, που συνδέονται και αυτές με τη δημιουργία του σύμπαντος και εντυπωσιάζεσαι. Αυτές οι επιστήμες εντυπωσιάζουν επίσης. Όπως βέβαια με εντυπωσιάζει εξίσου και η ιστορία, οφείλω να πω. Και έχω αρχίσει και διαβάζω ιστορία εδώ και 20 χρόνια περίπου, ως χόμπι. Κυρίως σύγχρονη ευρωπαϊκή ιστορία. Σύγχρονη ευρωπαϊκή. Να. Δηλαδή 20ος αιώνας. Όχι, από την Γαλλική Επανάσταση και μετά. Μάλιστα. Θέλετε να μας πείτε έτσι ένα-δύο πράγματα τα οποία σας έχουν εντυπωσιάσει σε αυτούς τους... Να έρθω στην Ευρώπη. Γιατί είπατε πριν για την Ευρωζώνη και η ταυτότητα. Αυτή η Ήπειρος διχάστηκε από πολέμους. Μέσα στο πέρασμα των αιώνων έχεις ποταμούς αίματος. Ακριβώς το ευρώ είναι η ταυτότητά της
για να γίνει και έγινε μία ήπειρος ειρήνης και συνεργασίας, αντί για ήπειρος συνεχών πολέμων, ποταμών αίματος. Και αυτό είναι ένα μάθημα. Στην μακρά πορεία σας, αν έπρεπε να διαλέξετε μία στιγμή την οποία ήσασταν, θα τη χαρακτηρίζετε ως δύσκολη, ποια θα ήταν αυτή? Πέρασα πολύ δύσκολες στιγμές, αλλά το μάθημα που έχω πάρει από όλα αυτά τα χρόνια σε τέτοιες θέσεις ευθύνης είναι ότι δυσκολίες θα έχεις. Χτυπήματα θα δεχτείς, είτε πάνω από τη μέση είτε κάτω από τη μέση. Σημασία έχει να μπορείς να σηκώνεις όρθιος. Δεν είμαστε από σίδερο, όλοι θυγόμαστε. Σημασία έχει να μπορείς να ανορθώνεσαι. Τώρα, τα μαθήματα που πήρα είναι ότι πρέπει να βάζεις προτεραιότητες, στόχους κυρίως, στόχους, να ακούς, να μαθαίνεις από τα λάθη σου, να βάζεις προτεραιότητες. Είναι πάρα πολύ βασικό. Σε μια τέτοια θέση σου έρχονται 100 πράγματα την ημέρα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία πώς θα τα ταξινομείς και πού δίνεις την έμφαση. Τι αξίζει να πολεμήσεις, τι αξίζει να το αφήσεις. Τώρα το να είσαι υπουργός οικονομικών το 2012 δεν ήταν καθόλου εύκολο. Ή διοικητής Τράπεζας Ελλάδος μετά. Πιστεύω ότι θέλει ψυχραιμία, νηφαλιότητα. Υπάρχουν υγιείς δυνάμεις, έχω καταλάβει παντού, που είναι έτοιμοι να σε στηρίξουν. Είναι διάσπαρτες βέβαια. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Πολλές φορές ο αναρθολογισμός μας κυριεύει και εκεί πρέπει από τη θεσμική θέση που έχεις να ορθώσεις ανάστημα. Έχετε υπάρξει δραστήριος και πρωταγωνιστής, θα έλεγα, στο δημόσιο βίο για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Πώς θα προτρέπατε έναν νέο να ασχοληθεί με τα κοινά, γιατί να το κάνει? Πριν ασχοληθεί με τα κοινά, θα πρέπει να αριστεύσει στον τομέα του. Εγώ πιστεύω ότι, όπως είπε και ο Κέινς, επαναλαμβάνω, στον επικείδιο του πυγκού, η μόρφωση είναι πάνω απ' όλα. Άρα θα έλεγα, εφόσον πετύχει στον τομέα του, μετά να ασχοληθεί με τα κοινά. Ναι, διότι χρειαζόμαστε ανθρώπους μορφωμένους να ασχολούνται με τα κοινά. Αλλιώς τα κοινά θα πέσουν σε χέρια ανθρώπων μη κατάλληλων. Έχοντας μιλήσει και για κίνητρα πριν, τι κίνητρο θα έχει κάποιος καταξιωμένος επαγγελματικά στην Ελλάδα του σήμερα να ασχοληθεί με τα κοινά? Το να αλλάξει τα κακό κείμενα. Αυτό είναι πολύ πολύ μεγάλο κίνητρο για ανθρώπους χορτασμένους. Χορτασμένους δεν εννοώ υλικά, αλλά και πνευματικά και κοινωνικά. Έχετε κάποιο ρητό το οποίο σας αρέσει να λέτε? Αρκετά. Νομίζω ότι τα έχουν πει όλοι οι αρχαίοι Έλληνες. Το παν μέτρον άριστο, το μηδέν άγαν, νομίζω είναι αυτό που καθοδηγούν την ζωή μου. Αλλά και σύγχρονα από την καθημερινή ζωή επίσης. Παίρνουμε μαθήματα. Υπάρχει κάτι για το οποίο έχετε μετανιώσει? Κοιτάξτε να δείτε, για πολλά έχω μετανιώσει, αλλά δεν είναι τόσο σημαντικά που να μου αλλάξουν τη ζωή. Σημασία έχει να κοιτάμε μπροστά. Φυσικά, όποιος κάνει πράγματα, κάνει και λάθη και το μετανιώνει. Δεν νομίζω ποτέ να έχω πληγώσει κάποιον. Και όταν το κάνω, άθελά μου ζητώ αμέσως συγγνώμη και το επανορθώνω σε μια τέτοια θέση που παίρνεις αποφάσεις που επηρεάζουν τις ζωές εκατομμυρίων ανθρώπων, προσπαθείς να μην κάνεις λάθη. Αλλά λάθη όμως γίνονται. Δεν είσαι αλάνθαστος, δεν είμαστε από σίδερο. Σημασία έχει όταν κάνεις λάθη να τα αντιλαμβάνεσαι και να τα διορθώνεις. Και να κοιτάζουμε μπροστά. Κοιτάζοντας μπροστά, θα ήθελα να σας κάνω αυτή την τελευταία ερώτηση. Ύστερα από 25 χρόνια, γιατί πράγμα θα θέλατε να σας θυμάται ο κόσμος? Τι πράγμα. Το ότι προσπάθησα να συμμετάσχω κι εγώ στην ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Νομίζω αυτό είναι το σημαντικότερο. Κύριε Διοικητά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας και για τα πολύ ενδιαφέροντα που μας είπατε. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ πολύ.